Ευχαριστούμε την κυρία Κατερίνα Διαμαντοπούλου, υποψηφία στην Α' Αθήνας με το Πασόκ. Καλημέρα. Καλή σας μέρα. Καλημέρα. Κατερίνα Διαμαντοπούλου. Κατερίνα. Ναι, γιατί... Κατερίνα είπα. Το ξέρω. Το τονίζω, ρε παιδί μου. Κατερίνα. Δεν υπάρχει θέμα. Λοιπόν, το ίδιο Άννα. ο κύριος Στέφανος Αγιάσογλου, υποψήφιος του Υπόλοιπου Αττικής της Νέας Δημοκρατίας. Καλημέρα. Γεια σας. Καλημέρα. Η κυρία Ρένα Δούρου, πάμε με τα κόμματα, ξέρεις, που μην κάνω κανένα λάθος. Ρένα Δούρου. Αν και δημοσκοπήσεις... Δεν πάει για δημοσκοπήσεις τώρα. Καλημέρα σε όλους. Καλημέρα, κυρία Δούρου, στη Β' Αθήνας με το ΣΥΡΙΖΑ. Κύριος Χρήστος Μιχαλίδης, υποψήφιος στην Β' Αθήνας με τη Δημοκρατική Αριστερά. Γεια σας, καλώς ήρθατε. Κυρία Διαμαντοπούλου, και προς όλους δηλαδή, ακούσαμε μεγάλη προσοχή και τη συνέντευξη του κυρίου Σαμαρά προσφάτως στο Μέγκα, του κυρίου Σαμαρά στο Μέγκα και του κυρίου Βενιζέλου χθες πάλι στο Μέγκα, όπου δεσμεύονται οι πολιτικοί. Και να πω εγώ για τον κύριο Βενιζέλο ότι δεν θα έχουμε άλλους φόρους, δεν θα έχουμε άλλες μειώσεις. Όμως εδώ πρωτοσέλιδο είναι και χθες ότι ο κύριος Μπαρόζο μιλάει ξεκάθαρα και μιλάει για 15% μειώσεις. Είναι αυτό που ζούμε όλο αυτό το διάστημα. Η Ευρώπη πιέζει, η αλήθεια είναι και αυτό το πρόβλημα αντιμετώπισε το Πασόκ σαν κυβέρνηση. Δεχθήκαμε ουσιαστικά από τις δυνάμεις που είναι πλειοψηφία στην Ευρώπη, οι συντηρητικές δυνάμεις, ουσιαστικά έναν εκβιασμό, ότι έπρεπε να πάρουμε πάρα πολλά μέτρα γρήγορα, μέτρα που στις δικές τους χώρες τέτοιες μεταρρυθμίσεις έκαναν χρόνια ή δεκαετίες να τις κάνουν. Ζητήσανε από εμάς προκειμένου να μας στηρίξουν να τις κάνουμε μέσα σε ελάχιστο χρονικό διάστημα. Συνεχίζουν με αυτές τις ρετσέτες. Ο κύριος Μπαρόζο λέει για μείωση μισθών. Ο αρμόδιος επίτροπος νομίζω βγήκε εχθές και είπε ότι θα πρέπει να σταματήσουμε τη μείωση μισθών στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Η πραγματικότητα που βιώνουμε είναι η εξής. Αυτή τη στιγμή η Ευρώπη πιέζεται από τον παγκόσμιο ανταγωνισμό. Δεν έχει βρει την περπατησιά της ακόμη, αναδύονται καινούργιες δυνάμεις, η Κίνα, η Ρωσία, η Ινδία, δυνάμεις όπως η Βραζιλία, δυνάμεις που θα είναι κρατεές τα επόμενα χρόνια στην παγκόσμια οικονομία, και η Ευρώπη προσπαθεί να ισορροπήσει. Αυτό που μας ενδιαφέρει, μας θα ρωτήσουμε και τον κύριο Αγιάσογλου, είναι αυτό, τελικά εμείς τι να παίρνουμε υπόψη μας, τον Μπαρόζο ή τον Βενιζέλο, τον Μπαρόζο ή τον Σαμαρά? Ποιον θα περάσει δηλαδή, με όλο το σεβασμό? Είναι μια μάχη που δίνεται, γι' αυτό μιλάμε για τη δύσκολη θέση της ελληνικής κυβέρνησης κάθε φορά. Δίνονται μάχες για αυτά τα θέματα και γι' αυτό και πολλοί προσβλέπουν, όλη η Ελλάδα νομίζω θα πρέπει να προσβλέπει, στη νίκη των σοσιαλιστών στη Γαλλία, που έχουν δεσμευτεί για την αλλαγή του Συμφώνου Σταθερότητας της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Κακά τα ψέματα, αυτή είναι η πραγματικότητα σήμερα. Υπάρχουν συντηρητικές δυνάμεις στην Ευρώπη οι οποίες προσπάθησαν τις δικές τους ρετσέτες να μας τις εφαρμόσουν εδώ πέρα και να μας τις επιβάλλουν. Δυστυχώς εμείς βρεθήκαμε σε πολύ αδύναμη θέση. Είχαμε φροντίσει πριν από αυτούς να στρώσουμε μόνοι μας το δρόμο προς την κόλαση. Αυτό είναι η πραγματικότητα. Και σας μιλάει ένας άνθρωπος ο οποίος πλήττεται πάρα πολύ από αυτή την οικονομική κατάσταση, την ύφεση σήμερα. Εργάζομαι στον ιδιωτικό τομέα, όμως δεν μπορώ να μην αντιληφθώ πού βρισκόμαστε, σε ποια Ευρώπη βρισκόμαστε και πώς λειτουργεί αυτή η Ευρώπη. Εγώ νομίζω ότι πρέπει να παλέψουμε ξανά για την Ευρώπη των λαών και όχι των αγορών. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Στο ίδιο είμαστε λίγο, ναι. Γιατί περιμένουμε και με ενδιαφέρον την Κυριακή. Και τουλάχιστον το Πασόκ περιμένει να βγει ο Ολάντ. Εσείς τι περιμένετε για να αλλάξουν τα πράγματα στην Ευρώπη? Εμείς περιμένουμε να γίνουμε κυβέρνηση σταθερή στην Ελλάδα για να αλλάξουμε εμείς τα πράγματα στην Ελλάδα. Η Ευρώπη να ακολουθήσει. Αυτό που έχει σημασία στην ερώτηση που κάνατε είναι ότι αυτό που ακούσαμε από την Ευρώπη τώρα είναι το αποτέλεσμα της πολιτικής Πασόκ. Δεν διαπραγματεύτηκε ποτέ. Έρχονται, μας λένε για μείωση μισθών, τις δεχόμασταν και προχωράγαμε. Ενώ φωνάζαμε από την αρχή ότι έπρεπε να έχουμε τελείως διαφορετική πολιτική αναπτυξιακής μορφής,
Από την πρώτη μέρα το είπαμε και μόνο αυτή θα μας βγάλει από τα διέξοδο. Γιατί αυτό που έχει σημασία αύριο το πρωί δεν είναι τώρα να συζητάμε για τα μακροοικονομικά μεγέθη των Ευρωπαίων ή οτιδήποτε άλλο, είναι η καθημερινότητα του Έλληνα. Αύριο το πρωί όλοι μας, το είπε και η κυρία Διαμαντοπούλου, όλοι μας πληττόμαστε από αυτό που έχει γίνει και αύριο το πρωί θα κληθούμε να πληρώσουμε όλοι τα δάνειά μας, την εφορία μας κτλ. Αυτό που λέτε και τώρα, δηλαδή το δεν διαπραγματεύτηκαν, φαντάζομαι λέτε για το πρώτο, γιατί για το δεύτερο μάλλον το διαπραγματεύτηκαν καλά, αφού συμμετείχατε. Ακούστε, στο δεύτερο. Απολύτως. Αλλά βλέπω ότι το λογαριασμό είχε από το δεύτερο πολύ. Ακούστε, στο δεύτερο, στο οποίο εμείς είχαμε ένα μικρό μέρος της διαπραγμάτευσης, δεν ήμασταν κυβέρνηση. Έτσι. Ήσασταν αντιπολιτευόμενοι στην κυβέρνηση. Είχαμε ένα πολύ μικρό μέρος της διαπραγμάτευσης και ίσως μόνο αυτή η διαπραγμάτευση έφερε και κάποια μικρά αποτελέσματα. Λέω ένα παράδειγμα, ότι στο δεύτερο μνημόνιο για πρώτη φορά προβλέπεται κάτι που είναι πολύ σημαντικό για τους Έλληνες, ότι θα πρέπει το κράτος να επιστρέψει αυτά που χρωστάει στους πολίτες. 6,5 δισεκατομμύρια ευρώ είναι μέσα, τα οποία θα γίνουν μέσα στο καλοκαίρι. Μα κύριε Γιάσογλου, εσείς είχατε την κόκκινη γραμμή να μην μειωθούν οι συντάξεις και μειώθηκαν και οι επικουρικές και οι κύριες μετά τη διαπραγμάτευση. Βεβαίως είχαμε την κόκκινη γραμμή, όμως εκείνη τη στιγμή που μπήκαμε στο παιχνίδι να κάνουμε την διαπραγμάτευση, αυτό που καταφέραμε να κάνουμε, έτσι όπως βρήκαμε τα πράγματα, ήταν τουλάχιστον να μειώσουμε αυτά στο μισό. Αν θυμάστε, ήταν 650 δισεκατομμύρια και καταφέραμε να γίνουν 350 δισεκατομμύρια. Κυρία Δωρού, παίζει πάρα πολύ τουλάχιστον τα δύο μεγάλα κόμματα.